να ασχοληθώ με τη φύση του κοινοβουλευτικού περιθέματος. Εκείνη που θέλω να δείξω είναι ότι η σημερινή κατάληξη της αναθεωρήσεως, η οποία ξέρω ότι διαδηλεί, είναι ακριβώς η συνέπειες της ισχύως του απολύτου κομματικού κράτους της Ελλάδος, το οποίο λυπούμε να είπω εξυπηρετεί οικονομικά συμφέροντα και όχι το δίκαιο, τις αρχές του κράτους δικαίου. Αν θεωρηθεί ότι από την μεταπολίτευση και μετά επεκράτησε κάτι σταθερό στο δημοκρατικό πολίτευμα, αυτό ήταν μόνο η ομαλή εναναλή των κομμάτων στην εξουσία. Κατά τα λοιπά όμως η δομή της εξουσίας ακολούθησε το πρότυπο του απολύτου κομματικού κράτους. Γιατί κατά αντίθεση με τον αρχηγό του πλειοψηφούντος κόμματος που έχει όλες τις εξουσίες, ελέγχει με το κόμμα του και νομοθεσία, ελέγχει απολύτως τη διοίκηση, δεν υπάρχει αντίβαρος και τελεκτική εξουσία. Ο πρόεδρος είναι συμβολικότερο. Αλλά χωρίς να αρκείται σε αυτό το απόλυτο κομματικό κράτος, είχε ήδη από τις αρχές βάλει χέρι και στην δικαιοσύνη. Καταχρόνως, δηλαδή καταβολιεύοντας την διάταξη του συντάγματος, ορίζει ότι δια διατάγματος διορίζεται η ηγεσία του δικαστήριου. Η έννοια του άρθρου ήταν ότι διορίζει κατά το Αυγούστου το Προεδρείο. Όπως είπα μια φορά στον Υπουργό του Ενεργολόγου, του είπα ότι η μόνη σου δουλειά είναι να αναγνώσεις στο Υπουργικό Συμβούλιο την ακατηρίδα. Αυτό σημαίνει ότι θα πας και χρειάζεται βεβαίως προεδρικό διάταγμα με πρόταση του Υπουργικού Συμβουλίου. Αλλά γιατί έχει επιλογή, δικαίωμα επιλογής το Υπουργικό Συμβούλιο, δεν έχει ευθύνη. Παρά τα άλλα, αυτός ο κανόνας επιλογήθηκε. Και άρα το κομματικό κράτος, έχοντας τον έλεγχο της νομοθεσίας, έχοντας τον έλεγχο της διοικήσεως, έχει και ένα μοχλό στη δικαστική εξουσία. Ας δούμε πώς η ιστορία αυτή επέδρασε στη σύγκρουση που ανεπτύχθη μεταξύ του πέμπτου τμήματος του Συμβουλίου και του κομματικού κράτους, η οποία έγινε στη σημερινή αναθεώρηση. Πρέπει να δούμε την προϊστορία της αναθεώρησης, την οποία εμπίωσε ο Μιλών. Η ιστορία άρχισε με την ομολογία του πέμπτου τμήματος του Συμβουλίου της Επικρατείας για την προστασία του περιβάλλοντος και την βιωσιμότητα. Το τμήμα του Συμβουλίου της Επικρατείας, το πέμπτο τμήμα, δεν έκανε ακτιβισμό όπως η Εθνών Ελευθερίου. Απλώς κοινώνησε να εφαρμόσει εδώ τις αρχές του διεθνούς περιβαλλοντικού δικαίου, την Ατζέντα 21 και όσα εφαρμόζονται στα πολιτισμένα κράτη ως στοιχειώδης προϋπόθεση για τη διάσωση του περιβάλλοντος και την βιώσιμη λήψη των δημοσίων αποφάσεων στα πραγματικά προβλήματα της χώρας. Παρέχει ένα σύστημα κανόνων. Και τόσο καλό μάλιστα που το μετέφρασε η Κομισιόν, η Επιτροπή Ευρωπαϊκή και το διένυμε στα μέλη κάθε μέλη ως υπαδειγματικό τρόπο εφαρμογής των αρχών του βίου και των συνθηκών Μάστριχτ-Κάμστerdαμ. Και εντούτοις, αυτό που είναι μια μεγάλη επιτυχία της χώρας, διαρωτώ με αν έχουμε επιτυχήσει κάτι ευρωπαϊκών διαστάσεων επίδομα, αυτό απετέλεσε το έναρμα της συγκρούσεως με το κομματικό κράτος. Αυτά πρέπει να τα υποθυμίζουμε και να μην λησμονούνται και να ξέρουμε γιατί φτάσαμε σήμερα εδώ που είμαστε εδώ. 2 μόλις χρόνια μετά την ίδρυση του τμήματος, το 1991, το 1993, η ίδια η κυβέρνηση που ενίδρυσε το πέμπτο, η ίδια που ανήγγειλε δια του Υπουργού του, εξήγηλε ιστορίου ότι ιδρύσαμε αυτό το εργαστήριο ως συμβολή μας στην προστασία του περιβάλλοντος, η ίδια εγκυράται με νόμο να το διαμελήσει. Αφήστε το ανέκδοτο. Δημοσιεύτηκε νόμος, διαλύω της αρμοδιότητας του τμήματος. Ένας τρόπος καταργήσεως του δικαστηρίου. Άρχισε λοιπόν τότε, ήρθα το πρώτο αντίποχειρό, το κομματικό κράτος. Βέβαια είναι αξιοποιητικό επεισόδιο στέλνους από το πλευράς του δικαστήριου, ότι αυτός αυτονέμενος. Εκκίνησε τον νόμο αντισυνταγματικού ευθέως, η ερμήνη να τον εφαρμόσει και δικαιώθηκε από την Ολομέλεια του δικαστηρίου. Η πρώτη φάση λοιπόν απέβει εις βάρος του κομματικού κράτους. Θα είναι
έναν igνοούντο συστηματικός, πρέπει να σας πω ότι μέχρι και σήμερα δεν υπάρχει κανονικό σύστημα εφαρμογής των αποφάσεων της Εθνικής Επικρατείας. Όταν δεν ευνοούνται, λοιπόν, ανατρέπονται δι' αποφάσεων για νόμο. Επίσης, όταν πρέπει να προηγηθεί η προσφυγή, η διοικητική πράξη θα νόμος. Έχω μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων νομικότητας, οι οποίες έγιναν νόμοι για να μην προηγηθούν στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Στο πέντε. Αυτή λοιπόν η κατάσταση, η οποία βεβαίως πρέπει να σας πω ότι αντιμετωπίστηκε από το δικαστήριο με την ίδια σταθερότητα, θα σας υπενθυμίσω ότι 3 φορές εγκηρύχθη ανίσχυρος και αντισυνταγματικός ο νόμος με τη μεταφράση των συντελεστών, για να φέρω ένα παράδειγμα, αλλά με την ίδια επιμονή, από πλευράς διοικήσεως, πλευράς κόμματος, όχι διοικήσεως, πλευράς κόμματος, το οποίο εν τέλει αντελήφθη ότι η οδός που το απομένει είναι να επιχειρήσει επέμβαση κατευθείαν στην δικαιοσύνη. Αυτό ήταν η ιδέα πίσω από την αναθεώρηση του 2001. Δυστυχώς λίγοι κατάλαβαν αυτή την πλευρά, διότι στρατηγικώς αυτοί οι οποίοι προχώρησαν το σχέδιο αυτό άφησαν τη συζήτηση να σταθεί γύρω από το άρθρο 24, το οποίο λοιπόν ως χαρτίνα και θρίαμβο πρέπει να πούμε εμπόδισε, πλην δεν ζήτησαν να εμποδίσουν την επέμβαση μέσα στην καρδιά της δικαστικής εξουσίας. Πέρασε παρατήρηση. Εκεί λοιπόν εντεσπίσει τη διάταξη, η οποία λέει ότι τα τμήματα των ανωτάτων δικαστηρίων, λέω, διάβασε το πέντο, γιατί γι' αυτό απευθύνεται, δεν έχουν δικαίωμα να κρίνουν τη συνταγματικότητα των νόμων. Αυτά πρέπει να το παραπέμψουν στην Ολομέλεια. Λοιπόν, βέβαια, σας αφήνω να κρίνετε μόνο τη σοβαρότητα της ρυθμίσεως, δηλαδή, η οποία είναι αρχή που αυτού που αποκαλώ εγώ ανομία, διότι συζητείται ακριβώς το παράλογο να φέρει, το παράλογο. Δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ αυτού και αυτό που κάποιος υπουργός είπε και εγώ δεν θα πληρώνω αναλογικά πάνω στο Σύνταγμα. Ένας άλλος υπουργός, η λειτουργική ρύθμιση των χρήσεων της. Άρα το πρώτο είναι αυτό, ξέρετε. Εάν δεν έχεις διαφυλάξει το φυσικό κεφάλαιο, δεν έχεις κάνει πέρα το μεταξύ. Και εν τούτης, το παιδί το τρόπο, σήμερα σχεδιάζεται κάτι τέτοιο. Πρέπει να σας πω ότι ήδη έχουμε μηνύματα, κυκλοφορούν κάτι λεγόμενες εξιδιασμένες χωροταξίες. Οι εξιδιασμένες χωροταξίες είναι κακοποίηση της ενίας χωροταξίας. Χωροταξική σημαίνει ότι σε ένα μεγάλο χώρο δεν εξετάζουν πύρο, το κράτος αποφασίζει πρώτα να διαφυλάξει το προστατευτέο πολιτιστικό και φυσικό κεφάλαιο και εν συνεχεία χαράσει ορίσει τη διάταξη των ανθρωπίνων δραστηριοτήτων παραγωγικών καιρή με κριτήρια που ανταποκρίνουν στην έννοια της βιωσιμότητας. Αν υποθέσουμε δηλαδή ότι στην Πελοπόννησο ή στην Κρήτη υπάρχουν εκ παραδόσεως φτιαγμένοι ορισμένοι ένα δίκτυο οικισμών, υπάρχει κάποια οδική υποδομή η οποία άφησε πέρυσι να κάποιο γης. Αυτή η γη δεν είναι για να έρθει από την εξηδιασμένη χωροταξιά της πάλι και να τη δώσει σε μια μεγάλη ξενοδοχειακή επιχείρηση για να ενισχύει γκολφ και συνεργειακά κέντρα. Και τούτης η επινόηση είναι αυτή. Της εξηδιασμένης χωροταξίας. Ή θα κάνει, λέει τώρα, θα γίνει χωροταξία για σκοπούς του